καλώς ήρθατε. 30 δευτερόλεπτα πριν τα ρολόγια μας δείξουν 10 ακριβώς, προπαραμονή Χριστουγέννων, Παρασκευή 23 Δεκεμβρίου. Η επικαιρότητα είναι όποια είναι όλα αυτά τα οποία σας παρουσιάζουμε καθημερινά, είναι όλα αυτά τα οποία μαθαίνουμε μαζί σας καθημερινά, παρακολουθούμε, προσπαθούμε να κατανοήσουμε και να συζητήσουμε. Επικαιρότητα όμως είναι και τα Χριστούγεννα. Επικαιρότητα είναι και οι γιορτές. Οπότε καλωσορίζω όλους τους συναδέλφους που βρίσκονται ο καθένας και σε ένα γιορτινό σημείο, χριστουγεννιάτικο τοπίο. Βεβαίως, βλέπω εδώ και τη Βίκη Παύλου. Την καλύτερη δουλειά έχει κάνει η Βίκη, όπως θα δείτε σε πολύ λίγο στα χιόνια έχει βρεθεί. Αλλά θα μας πει το μυστικό, γιατί είναι χιόνια μέσα στο κέντρο της Αθήνας. Για όλους όσοι θέλετε να πάρετε λίγη από τη μαγεία των Χριστουγέννων, γιατί Βίκη μου, η μαγεία των Χριστουγέννων έχει απαραίτητο συστατικό το χιόνι, έτσι. Οπότε σε λίγο... Έτσι είναι και ειδικά αυτές τις μέρες. Βέβαια, θα μας πει σε πολύ λίγο πού βρίσκεσαι, ώστε σε όσους μας αρέσει η χιονόπτωση να σπεύσουμε. Λοιπόν, είναι ο Παύλος Αρόγλου από την αγαπημένη μας Θεσσαλονίκη. Καλημέρα, Παύλο, στο Πολύκαστρο Θεσσαλονίκης. Είναι ο Θανάσης Γκαβός από το στολισμένο Λονδίνο. Καλημέρα και σε σένα, Θανάση. Είναι ο Σταύρος Ιωαννίδης. Βλέπω πίσω σου, Σταύρο, στο πλάνο ένα κομμάτι από τη Ρόδα που βλέπαμε και εχθές να παρουσιάζεις, που έχει στηθεί στην καρδιά της Αθήνας, στην καρδιά της πρωτεύουσας, στην πλατεία Συντάγματος. Βλέπουμε ότι κάνει τσουχτερό κρύο. Σε λίγο βεβαίως θα έχουμε κοντά μας και τη Χριστίνα Σούζη. Βλέπουμε τον κόσμο με κουκούλες, κουφιά και ομπρέλες. Ρίχνει αυτό το ψηλό το παγωμένο. Χριστούγεννα όμως χωρίς Ονειρούπολη δεν γίνεται. Γι' αυτό θα ξεκινήσουμε από τη Δράμα, αφού σας καλημερίσουμε. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σας συναντάμε και φέτος σε αυτό το πολύ όμορφο χωριό που έχετε δημιουργήσει εκεί, το στολισμένο. Η Σοφία Ιωαννίδου, συνάδελφος, είναι μαζί μας. Καλημέρα, Σοφία. Και ο δήμαρχος της Δράμας, καλημέρα, ο κ. Μαμσάκος. Καλημέρα σας. Χρόνια πολλά. Καλημέρα σας, καλημέρα από την όμορφη Δράμα, από το πανέμορφο χωριό της Ονειρούπολης. Ζωντανεύουμε το όνειρο 36 ολόκληρες ημέρες για 13η συνεχόμενη χρονιά. Τα 40 στρέμματα του Δημοτικού Κήπου έχουν μετατραπεί σε ένα στολισμένο υπέροχο παραμυθένιο χωριό. Τι να σας πρωτοπούμε, η επισκεψιμότητα φέτος έχει πραγματικά τριπλασιαστεί. Χιλιάδες κόσμος από παντού, από Ελλάδα, από εξωτερικό, από Βαλκάνια. Εδώ η Δράμα γίνεται πρωταγωνίστρια για 36 ολόκληρες μέρες. Η Δράμα γιορτάζει, τα χαμόγελα υπάρχουν, τα μικρά παιδιά πάντα χαμογελούν. Είναι πάρα πολύ ωραίο το σκηνικό για ακόμα μια φορά, έτσι όπως μπορούμε και εμείς να ξεκλέψουμε λίγο. Είναι μια αυθεντικότατη χριστουγεννιάτικη πόλη. Έτσι ακριβώς, και χαιρόμαστε πάρα πολύ γιατί φέτος έχει επιτευχθεί το τρίπτυχο δημιουργικότητα, διασκέδαση, αλλά και κοινωνική ευαισθητοποίηση. Χαιρόμαστε πάρα πολύ γι' αυτό. Είναι ένας από τους στόχους της διοργάνωσης. Εδώ βλέπετε face painting. Είναι μια αγαπημένη δράση στην Ονειρούπολη. Βεβαίως, με καινούρια χρώματα, και κάθε χρονιά, Άννα μου, είναι διαφορετική και ξεχωριστή. Άλλα χρώματα επικρατούν, άλλα σχέδια. Και όχι μόνο αυτό, φέτος θα γίνει και μια συναυλία κοινωνικής προσφοράς από έναν καλλιτέχνη ο οποίος δέχτηκε χωρίς δεύτερη σκέψη. Μιλάμε για τον Γιώργο Μαγαρίτη, τον υπέροχο αυτό λαϊκό καλλιτέχνη, ο οποίος θα συμβάλλει σε αυτή τη συναυλία. Ο Δήμαρχος είναι ο πρώτος που θα ρίξει τα κέρματα στον κουμπαρά, ο οποίος υπάρχει στο κεντρικό σημείο της Ονειρούπολης. Και έτσι και ο κόσμος θα συμβάλλει για να ενισχυθεί το Γενικό Νοσοκομείο της Δράμας με εξοπλισμό. Θέλω όμως να προχωρήσω και να σας πάω στο εργαστήρι ζαχαροπλαστικής, γιατί πήγαινε μας εκεί που πρέπει. εκεί με οδηγούν. Μπράβο, όπως... Ιωάννα. Βέβαια. Οι μικροί φίλοι ακαταπαύστος δημιουργούν εδώ στο υπέροχο αυτό ζαχαροπλαστείο. Καλημέρα. Τα γλυκίσματα, και σήμερα έχουμε υπέροχα κεράσματα, τρουφάκια, Άννα μου. Δεν ξέρω αν σου αρέσει η σοκολάτα εσένα. Νομίζω δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην του αρέσει η σοκολάτα.
Και ο Δήμαρχος είναι ο πρώτος ο οποίος θα δοκιμάζει πάντοτε. Και είναι Έχει και τα καλά του να είσαι είναι πάρα δήμαρχος. πολύ νόστιμα και είναι... Να δοκιμάσουμε... Και του χρόνου να είσαι Είσαι καλά. λίγο μακριά να σου στείλουμε και... Ιωάννα, πόσα χρόνια... Σας ευχαριστούμε. Πόσα χρόνια, Ιωάννα και κύριε Δήμαρχε, πόσα χρόνια στείνεται όλο αυτό το χωριό στη Δράμα, η Ονειρούπολη μάλλον, ολόκληρη πόλη είναι? 3 ολόκληρα χρόνια. 13 λοιπόν χρόνια γίνεται πρωταγωνίστρια η Δράμα μας. Αυτός ο μοναδικός χώρος ο οποίος προσελκύει πάρα πολύ κόσμο. Και όπως σας είπε και η Σοφία, εδώ υπάρχουν τα πηγαία νερά, τα πλατάνια. Ένας χώρος μοναδικός 40 στρεμμάτων που ντύνεται στα γιορτινά να υποδεχτεί κόσμο. Σε περιμένουμε και εσένα, Άννα μου, γιατί εδώ στο χριστουγεννιάτικο χωριό του Άι Βασίλη κάθε χριστουγεννιάτικο όνειρο γίνεται πραγματικότητα. Ο Άι Βασίλης δεν επιτρέπει θλίψη, λύπη. Θέλει μόνο χαρές, γέλια, αγκαλιές και αγάπη. Αυτό είναι το μήνυμα των Χριστουγέννων, νομίζω, η αγάπη. Ας το κρατήσουμε λοιπόν και ας πορευτούμε όσο το δυνατόν με περισσότερη αγάπη. Ας μην τη ξεχνάμε, την αγάπη, ακόμα και σε αυτούς που εντάξει, δεν μας χαροποιούν και τόσο πολύ, δεν πειράζει, εμείς ας τους αγαπήσουμε. Ιωάννα, δώσε μας λίγο κάποιες χρηστικές πληροφορίες. Λοιπόν, να πω για τις πολλές δράσεις, τις καινούργιες οι οποίες έχουν ενταχθεί στην Ονειρούπολη. Ναι. Έχουμε το τηλεσκόπιο, το οποίο μπορούμε να δούμε πλανήτες, γαλαξίες, τα αστέρια. Επίσης, αν έχουμε έτσι την επιθυμία να τσουλήσουμε από μια χιονισμένη πλανιά, μπορούμε και αυτό να το κάνουμε στην Ονειρούπολη, γιατί υπάρχει ένα τεχνητό έτσι λοφάκι, από το οποίο ο κόσμος μπορεί να τσουλήσει και να διασκεδάσει. Υπάρχει το σπιτάκι του παραμυθιού, το face painting που δείξαμε και υπαίθρια τώρα βέβαια, που μπορεί κάποιος έτσι να φτιάξει μια ζωγραφιά και να του φτιάξει διάθεση, και όλα αυτά είναι δωρεάν, αυτό θέλω να τονίσω. Οι μετεωρολόγοι λένε ότι το Σαββατοκύριακο των Χριστουγέννων θα έχει πολύ καλό καιρό, οπότε είναι μια καλή ευκαιρία ο κόσμος να σπεύσει και να έρθει εδώ στην Ονειρούπολη Δράμας για να περάσει πολύ πολύ όμορφα, να αφήσει λίγο στην άκρη τα προβλήματα και βεβαίως πολλές συναυλίες από επώνυμους καλλιτέχνες, οι οποίοι δίνουν το παρό τους και μπορούν να διασκεδάσουν δωρεάν. Να το αστεράκι εδώ ετοιμάστηκε, έτοιμο να ψηθεί από ό,τι βλέπω. Ορίστε, το εργαστήρι μπισκοτοπαρασκευής έχει πάρει φωτιά. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, σας ευχόμαστε ό,τι καλύτερο, καλές γιορτές, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο. Σε όλο τον κόσμο, Χρόνια να είστε πολλά καλά. σε όλο τον κόσμο, με υγεία και πολλά χαμόγελα. Γιατί εδώ αυτό προσφέρουμε, τα πολλά χαμόγελα σε δύσκολες μέρες. Άννα μου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Δήμαρχε. Ευχόμαστε ό,τι καλύτερο, τις ευχές μας στη Δράμα, για να έρθουμε κατευθείαν κάτω εδώ στην Αθήνα, να προσγειωθούμε στην Ερμού. Ο Σταύρος Ιωαννίδης να μας